Η αγωνιστική των φιλοξενούμενων μπορεί να χαρακτηριστεί 22η της Football League, αφού μόνο 2 από τους 10 γηπεδούχους κατάφεραν να πάρουν τους 3 βαθμούς. Ο Ηρακλής Ψαχνών μπορεί να μην έπιασε στην κορυφή τον Εργοτέλη, αλλά διατήρησε το αίτητο και στον Βόλο μετά το 0-0 με την τοπική νίκη. Η ομάδα της Εύβοιας, που έμεινε για 19ο παιχνίδι αίτητη, μπήκε δυνατά στο παιχνίδι και είχε δοκάρει με τον Πούλγκα στο 10ο λεπτό. Η φάση της αναμέτρησης όμως έγινε στο 34ο λεπτό, όταν ο διαιτητής Ρούσος Μπεκετζής απέβαλε με απευθείας κόκκινη κάρτα το Φλίγκο, θεωρώντας πως χτύπησε τον Ρεπετσά. Παρά το αριθμητικό μειονέκτημα, η νίκη Βόλου έκλεισε στα καρέ του τον Ηρακλή Ψαχνών και έχασε σημαντικές ευκαιρίες για να πάρει τη νίκη. Ο Στέλιος Μανολάς, αμέσως μετά το μάτς, παραιτήθηκε από την τεχνική ηγεσία των Θεσσαλών. Δηλώνω ότι σήμερα παραιτούμε. Ευχαριστώ. Κύριε Μανολά, μισό λεπτάκι, μια ερώτηση θα σας κάνουμε. Μια ερώτηση. Ο λόγος έχει να κάνει με την αξιοπιστία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Σαφώς. Η διοίκηση της Νίκης Βόλου έκανε δεκτή την παραίτηση και χρέη προπονητή αναλαμβάνει ο μέχρι πρότινος βοηθός του Μανολά, Λεωνίδας Μπίλης. Στη φυλή, ο Απόλλων Σμύρνης επιβεβαίωσε πως η περίοδο κάμψης αποτελεί οριστικά παρελθόν. Ο Θρασίβουλος έμεινε όρθιος στο πρώτο ημίχρονο χάρη στον τερματοφύλακά του, Νίκο Σταυριανό, ο οποίος όμως δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα για να σταματήσει τον Κατσίκη στο 52. Η σεμνή τελετή ουσιαστικά έλαβε τέλος το 22ο λεπτό με τον Μανιά να γράφει το τελικό 2-0. Για την ελαφρά ταξιαρχία ήταν η πρώτη εκτός έδρας νίκη μετά από 5 αγώνες. Πολύ σημαντική εκτός έδρας νίκη πανηγύρισε και ο Πανσεραϊκός, που υποχρεώσε τη Λάρισα στην μόλις δεύτερη ήττα της στο ALFC Arena. Το μάτς κρίθηκε με την καταπληκτική εκτέλεση φάουλ του Φελίπε Ντακώστα στο 44ο λεπτό. Ήταν η τέταρτη συνεχόμενη νίκη για τον Πανσεραϊκό και η πρώτη ήττα της ΑΕΛ μετά από 5 παιχνίδια. Είμαι πάρα πολύ περήφανος από την ομάδα μου. Ήρθαμε εδώ. Αυτή εδώ είναι από τις πιο δύσκολες έδρες που υπάρχουν στην Ελλάδα, όχι μόνο Β' Εθνική Ελλάδα. Ήμασταν πάρα πολύ πειθαρχημένοι ανασταλτικά. Πήραμε το γκολ, πήραμε τη νίκη. Δεύτερη χρονιά που κερδίζουμε εδώ σε αυτή τη δύσκολη έδρα. Και αυτό είναι, πήραμε τους βαθμούς, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είμαστε στην τρίτη θέση, τέταρτη. Αυτό είναι το στόχο μας, να ανέβουμε. Στη Μυτιλήνη, η Καλονή επιβεβαίωσε τη δύναμη της έδρας της, πανηγυρίζοντας την έκτη συνεχόμενη νίκη στο γήπεδό της απέναντι στον Πανετολικό με 2-0. Πρωταγωνιστής της αναμέτρησης ήταν ο Λεοζίνιο, ο οποίος άνοιξε το σκορ στο 17ο λεπτό. Οι φιλοξενούμενοι προσπάθησαν να απαντήσουν άμεσα, αλλά η προσπάθεια του Κούσα σταμάτησε στο δοκάρι του Μάπα και σαν να μην έφτανε αυτό, είδαν τον Λεοζίνιο να σκοράρει για δεύτερη φορά στο 32ο λεπτό. Ήταν η πρώτη ήττα του Πανετολικού μετά από 3 νίκες. Εμείς γνωρίζαμε ότι θα είχαμε σήμερα για αντίπαλο την πιο φορματισμένη ομάδα του πρωταθλήματος, μια πολύ ποιοτική ομάδα, και εκείνο που έπρεπε να βάλουμε σαν αντιστάθμισμα θα πρέπει να ήταν το ψυχικό σθένος, η αγωνιστικότητα, και νομίζω ότι αυτά τα στοιχεία τα είχαμε. Στην Καβάλα σταμάτησε η εξέφρενη πορεία του Ολυμπιακού Βόλου. Οι αργοναύτες μπήκαν πολύ δυνατά στο μάτς και είχαν δοκάρει με τον Ενδιαγέ στο 8ο λεπτό. Η απάντηση των Θεσσαλών ήρθε στο 17 με τον κεραυνό του Πινδώνη. Στο τέλος όμως πανηγύριζαν οι γηπεδούχοι με τον Ενδιαγέ να πετυχαίνει τον γκολ που έκρινε την αναμέτρηση στο 32. Το πρωτάθλημα έχει πολύ μεγάλο δρόμο. Από αύριο πρέπει να προσγειωθούμε, γιατί έχουμε δύσκολα παιχνίδια και συνεχόμενα μάτς, για να κρατήσουμε την ομάδα όσο ψηλότερα γίνεται στη βαθμολογία. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη από τον κόσμο που ταξίδεψε τόσα χιλιόμετρα για να έρθει να μας βοηθήσει, και εμείς όχι απλώς δεν πήραμε κάτι από αυτό το παιχνίδι, αλλά ούτε καν τον ανταμείψαμε μια καλή προσπάθεια. Μέχρι την Κυριακή ο Εθνικός Γαζόρου είχε δεχτεί όλα και όλα 3 γκολ στο γήπεδό του και μπορούσε να υπερηφανεύεται για την καλύτερη εντός έδρας άμυνας της κατηγορίας. Όμως ο Ηρακλής χρειάστηκε ένα 20 λεπτό για να πετύχει 3 γκολ και να πανηγυρίσει μια πολύ σημαντική νίκη. Ο Γυρεός άνοιξε το σκορ με τον Σουλίδη να πετυχαίνει το πιο γρήγορο γκολ του φετινού πρωταθλήματος στα 28 δευτερόλεπτα. Ένας πρώην παίκτης του Ηρακλή, ο Κωνσταντινίδης, απάντησε μόλις στο 3ο λεπτό. Ο Ηρακλής όμως δεν επηρεάστηκε και πήρε ξανά το προβάδισμα με τον Βαγγελόπουλο στο 15.
Ενώ 5 λεπτά αργότερα ο Σαββίδης έγραψε το τελικό 3-1 με αυτογκόλ για Όσκαρ. Ο Ηρακλής για να μπορέσει να είναι στους στόχους μέσα και να διεκδικήσει μέχρι και την τελευταία αγωνιστική την άνοδο, θα πρέπει να έχει ομοψυχία, ενότητα, διάθεση και κυρίως ηρεμία. Μάτς για γερά νεύρα διεξήχθη στην Άμφισσα ανάμεσα στον Φωκικό και την Αναγέννηση Επανομής. Οι φιλοξενούμενοι πήραν κεφάλι στο σκορ με τον Παπατζίκο στο 21ο λεπτό, σε μια φάση όπου οι γηπεδούχοι διαμαρτυρήθηκαν για offside. Τα νεύρα οξύνθηκαν στο 45 όταν το γκολ του Warden ακυρώθηκε ως offside. Ο Φωκικός κατάφερε τελικά να εσωφαρίσει με τον Ταμπάκη στο 77ο λεπτό, ωστόσο η συνέχεια δόθηκε από τους δύο προπονητές στη συνέντευξη τύπου. Μια καταδίκη τουλάχιστον ανθρώπων του πάγκου, στους ανθρώπους του πάγκου, οι οποίοι στο ημίχρονο, μην μου πείτε τώρα εμένα, εγώ δεν προκάλεσα κανέναν, πήγα να τραβήξω τους παίκτες μου και ο προπονητής τερματοφυλάκων του Φωκικού ήρθε και μου κόλλησε τα μούτρα σε μένα. Και μου έλεγε διάφορα και θα σε κάνω και θα σε ράνω και θα σε φτιάξω και θα σε δείξω. Ο υπεύθυνος ασφαλείας μπροστά μου χτύπησε δύο ποδοσφαιριστές, τον Κουκουλέκη και τον Παλασά. Μπροστά μου. Τους έδωσε μπουνιές από κάτω. Άρα μην λέμε ότι ήταν άνθρωποι. Έβγαινε ο Κουκουλέκης, πήγε να τραβήξει δικό μας ποδοσφαιριστή, ο οποίος είχε μπλέξει. Δεν σας διέκοψα, κύριε. Δεν σας διέκοψα. Τι είπαν οι δικές σας βγαίνανε στην έξοδο. Δηλαδή, φάγαμε ξύλο. Δεν θα αντιδράσει κανένας. Εγώ λέω ότι φταίνε και δύο πλευρές. Εννοείται ότι σας ενοχλήσανε πολύ στο ημίχρονο οι ποδοσφαιριστές. Δεν το είδατε ότι 5 λεπτά έπεφτε ξύλο? Δεν είδα για ξύλο. Εντάξει, εγώ ήμουν μπροστά. Εγώ τράβηξα τρεις. Εγώ τράβηξα τρεις δικούς σας και ο ένας, ο κύριος που είναι εκεί πίσω τώρα, δεν ξέρω το όνομά του, ήρθε και μου κόλλησε τα μούτρα σε μένα. Να τον φοβηθώ. Να τον φοβηθώ. Θα γυρίσουμε στο 1980. Την πρώτη της νίκη με τον Σάβα Κοφίδη στον πάγκο πανηγύρισε η Αναγέννηση Γιαννιτσών, επικρατώντας του Βίζαντα στα Μέγαρα με 2-1. Μάλιστα οι γηπεδούχοι πήραν κεφάλι στο σκορ με τον Γκεμίση στο 1ο λεπτό. Ο Πέδρο Άρτσε ισοφάρισε με πέναλτι για την ομάδα των Γιαννιτσών, που πήρε το τρίποντο με τον Καπνίδη στο 66ο λεπτό. Χωρίς νίκη για 8ο σερί μάτς έμεινε η Παναχαϊκή, που δεν κατάφερε να ξεπεράσει το εμπόδιο του Πιερικού. Μάλιστα οι φιλοξενούμενοι λίγο έλειψε να προηγηθούν με τον Ιορδανίδη στο 17, ενώ οι Πατρινοί έμειναν με παίκτη λιγότερο 10 λεπτά αργότερα, όταν ο τέλος αποβλήθηκε με απευθείας κόκκινη κάρτα. Στο δεύτερο μέρος, η Παναχαϊκή ισοφάρισε τα δοκάρια με τον Φατιόν στο 67, ωστόσο το 0-0 έμεινε μέχρι το τέλος παρά την αποκατάσταση της αριθμητικής ισορροπίας με την αποβολή του Καθάριου στο 78. Χωρίς σκορ ολοκληρώθηκε και η αναμέτρηση στο Ελπάσο ανάμεσα στην Καλιθέα και τη Δόξα Δράμας. Οι γηπεδούχοι είχαν την καλύτερη ευκαιρία με τον Ατματζίδη να σημαδεύει το δοκάρι του Δάφκου στο 1ο λεπτό.